Να πω. Φύγε ρε καμημένα. Δεν γαμίσω. Κολόσκυλο. Θα σε γαμίσω. Πάλι γαμημένε. Θα σε γαμίσω. Φύγε ρε καμημένα. Θα σε γαμίσω. Πού ρε μαλάκα. Φύγε. Θα πάμε καμά. Φύγε. Πάρ' το να πάτε μαλάκα. Τέρμα. Τέρμα. Τέλος. Τρέχα τόσο, τρέχα. Τρέχα τόσο. Μισή ώρα. Μαλάκα σαβούρα, μόνο μου. Όχι, όχι, ευτυχώς. Όχι ρε μαλάκα. Μαλάκα. Φιλαράκο τελείωσε. Πώς αφορά. Είναι η κυρία της γιαγιάς μου. Γαμίσω. Κοίτα. Πάτε μαλάκα, δεν μπορώ άλλο. Σκάς του μουνιά. Με πατέβασε μαλάκα. Σκάς του μουνιά από το σώμα. Δεν κουράζεσαι ρε μαλάκα. Σκάς του μουνιά. Φίλε. Άστα. Φύγε. Φύγε. Έφυγες. Έφυγες. Τέρμα. Τώρα θα σου κάνει μουνιά. Φύγε τώρα θα σου κάνει. Φύγε. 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 Με σαμούρι με το σκατόφυλλε. Πάρ' το, σαμούρι μέτωπο. Όχι ρε μαλάκα, θα γίνω τη ζημιά. Είσαι μαλάκα λίγο Πες τόσο, πες. με κάνει πουτάνα το κολόσκυλο ρε μαλάκα. Στη γάμισο, φύγε. Φύγε. Φίλε, θα πεθάνεις. Μαλάκα μανία. Τι γάμισο. Κάτσε κινητό μου ρε μαλάκα. Τι κολόσκυλο είναι αυτό. Τι κολόσκυλο. Μαλάκα, πού το βρήκες.